Ο τόπος μας, εκτός από όμορφος, είναι και νόστιμος. Παρότι βρισκόμαστε στο Κερατσίνι, στο κέντρο της χώρας, εγώ και οι συμμαθητές μου καταγόμαστε από διάσπαρτα μέρη από όλη την Ελλάδα. Από τον βορρά στο νότο και από τη δύση στην ανατολή της χώρας, σας φέρουμε νόστιμες συνταγές, παραδοσιακές από τον κάθε τόπο. Ελπίζω να απολαύσετε αυτό το νόστιμο ταξίδι από τους τόπους καταγωγής μας. Το ταξίδι αρχίζει. Αμοριανά τυροπιτάκια. Πετούλα και αυγουλάκι βάζω μέσα στο μπολάκι, αλατάκι, πιπεράκι, πεντανόστιμο φαγάκι. Στο αλεύρι το λαδάκι και ύστερα ζεστό νεράκι και ανοίγουμε το φύλλο πάνω στο τραπεζάκι. Βάζω γέμιση στο φύλλο και το κάνω τριγωνάκι, το τηγανίζω γρήγορα μέσα στο καυτό λαδάκι. Από την κάθε πάντα, αμμοριανές τυρόπιτες, σας αγαπώ για πάντα. Μπουρέκια Σάμ. Τρέχει ο πλάστης γρήγορα τη ζύμη για να πλώσει και στο σπανάκι βιαστικά ένα φιλί να δώσει. Και σμίξανε τα δυο μαζί σε ένα σαλιγκαράκι και όλα μαζί εμπήκανε μέσα στο τηγανάκι. Αμέτρητες νοστιμιές σαν την ψηλή σου άμμο, μπουρέκια σας ετοίμασα απ' τη δική μου Σάμο. Γαρδουμπάκια λιβαδιάς. Της λιβαδιάς είναι το αρνί, της φίλης το χορταράκι, μέσα στο ταψάκι δέθηκαν και έφτιαξαν γαρδουμπάκι. Πισία σερών. Μαγιά, αλεύρι και νερό, στις σέρες ψάχνω για να βρω. Τη ζύμη να μαλάξω, πισία για να φτιάξω. Και τα πισία άνοιξα, γέμιση για να βάλω και μέσα στο λάδι τα πετώ χωρίς να τα αναβάλω. Τα ποδάκι μακαρότσι. Σπαγγέτι στο τσουκάλι μου, χταπόδια από τη Λευκάδα, η μυρωδιά του απλώθηκε σε όλη την Ελλάδα. Κρεμμύδι, ντομάτα και πελτές, ωραίο φαγητάκι, γέμισε με ιόνι όλο το τσουκαλάκι. Καλτσούνια Ηρακλείου Κρήτη. Αλεύρι πιτάμ τη ζάχαρη, όφου κίντα θα φτιάξω. Καλτσούνια από την Κρήτη, στα άστα θα πετάξω. Πλάθω τη ζύμη μου καλά και βάζω το τυράκι, μες στο ταψάκι έβαλα ωραίο λιθαράκι. Αυγά να γίνουνε χρυσά, κανέλα από πάνω, εβάλθηκα μονάχη μου να σας εκουζουλάνω. Αραπάκι ρυσού Χαλκιδικής. Παίρνω αυγά και ζάχαρη, βούτυρο και κακάο, ταξίδι στη Χαλκιδική, ελάτε να σας πάω. Όλα στο μίξερ τα χτυπώ και στο πυρέξ τα βάζω, στο φούρνο όταν τα κοιτώ πως να στενάζω. Είναι το γλυκό σιροπιαστό με κρέμα από πάνω, ένα αραπάκι έφτιαξα εσάς για να γλυκάνω. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Οι εικόνες στο βίντεο είναι από το προσωπικό αρχείο των οικογενειών μας τραβηγμένες στον τόπο καταγωγής μας. Συμμετείχαν σε αυτό το κομμάτι οι τάξεις Ε και Σ. Τα βίντεο με τις συνταγές μας έγιναν από τους μαθητές της Ε και Σ. Ζητάμε συγγνώμη για την ταχύτητα, μα θέλαμε να χωρέσουν όλες. Η μελωδία είναι πρωτότυπη και εκτελέστηκε από παιδιά της Σ. στο μάθημα της μουσικής.
Τα στιχάκια επίσης είναι από τα παιδιά της Ε και Σίγμα ΤΑΦ. Η ψηφιακή συναρμογή όλων αυτών έγινε στο μάθημα της πληροφορικής από τα παιδιά της Σίγμα ΤΑΦ. Πενεύουμε τη χώρα μας, μα και τις συνταγές μας. Και κάναμε και βίντεο με μάνες και γιαγιές μας. 10ο Δημοτικό Σχολείο Κερατσινίου 2015-2016.